Μύθι του Αισόπου, η Αλεπού και το κοράκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κοράκι πολύ πεινασμένο, το καημένο. Πετούσε από εδώ και από εκεί πάνω από ένα χωριουδάκι και δεν έβρισκε τίποτα να φάει. Ξαφνικά είδε ένα μεγάλο κομμάτι τυρί στο περβάζι ενός παράθυρου. Έκανε μια βουτιά από τον ουρανό και χραπ, το άρπαξε με το ράμφος του. Πόσο ευτυχισμένο ένιωθε τώρα, σωστός βασιλιάς. Πετούσε και σκεφτόταν πού να πάει να το φάει με την ησυχία του. «Το βρήκα», σκέφτηκε ύστερα από ώρα. «Θα πετάξω ως το δάσος και θα κάτσω σε ένα μεγάλο κλαδί να φάω σιγά σιγά το τυρί μου». Πέταξε λοιπόν μέχρι το κοντινό δάσος και κούρνιασε στο κλαδί ενός δέντρου. Εκείνη τη στιγμή όμως, δίπλα στο δέντρο εμφανίστηκε μια αλεπού. Ήταν κι αυτή πεινασμένη και έψαχνε για φαγητό. Μόλις είδε το κοράκι με το τυρί σκέφτηκε «Τι τυχερή που είμαι! Πρώτη μου φορά βλέπω πουλί σαν εσένα», φώναξε αμέσως στο κοράκι. Το κοράκι έσκυψε και κοίταξε προς τα κάτω. Δίπλα στον κορμό του δέντρου είδε την αλεπού. «Τι όμορφα φτερά που έχεις», συνέχισε η αλεπού. «Τι γελιστερά, τι μαύρο κατάμαυρο χρώμα. Εσένα έπρεπε να ονομάσουν βασιλιά των πουλιών». Το κοράκι μαγεύτηκε από τα λόγια της αλεπούς. Χαμογελούσαν ακόμη και τα μάτια του. Η αλεπού δεν σταματούσε να μιλάει και να θαυμάζει το κοράκι. «Θα πρέπει να πετάς θαυμάσια», συνέχισε η παμπώνηρη. «Φτερούγησε λιγάκι να σε θαυμάσω κι εγώ η καημενούλα». Το κοράκι με το τυρί στο ράμφος άνοιξε τις φτερούγες του και έκανε 2 κύκλους γύρω από το δέντρο. Μετά κάθισε πάλι στο κλαδί, περιμένοντας να ακούσει τα τόσο γλυκά λόγια της αλεπούς. «Είδες που είχα δίκιο», φώναξε η αλεπού. «Πετάς καλύτερα και από τον νοετό. Εσύ πρέπει να είσαι ο βασιλιάς. Ακόμη και το ράμφος σου φαίνεται πολύ δυνατό. Αν μπορούσα να ακούσω και τη φωνή σου, τότε θα ήμουν τελείως σίγουρη. Θα έλεγα σε όλα τα ζώα και τα πουλιά του δάσους πως είσαι το πιο υπέροχο πουλί». Το κοράκι είχε πια φουσκώσει από περηφάνεια. Πήρε μια βαθιά αναπνοή, άνοιξε τα φτερά του και το ράφος του για να κράξει όσο πιο δυνατά, όσο πιο μελωδικά μπορούσε. «Κρά, κρά, κρά», έκανε τόσο παράφωνα που ανατρίχιασαν ακόμη και τα φύλλα του δέντρου. Την αλεπού όμως δεν την πείραξε καθόλου, γιατί μόλις το κοράκι άνοιξε το ράμφος του για να κράξει, το τυρί έπεσε στο χώμα, δίπλα στο κορμό του δέντρου όπου στεκόταν η αλεπού. «Κοράκι μου, είναι σίγουρο πως θα γινώσουν ο βασιλιάς όλων των πουλιών. Το μόνο που σου λείπει και πρέπει να ψάξεις να βρεις είναι το μυαλό», φώναξε η αλεπού. Μετά ξερογλύφτηκε, άρπαξε το τυρί με το στόμα της και απομακρύνθηκε από το δέντρο προχωρώντας καμαρωτή. Κι έτσι το καημενούλι το κοράκι έμεινε να θυμάται τα λόγια της αλεπούς, πεινασμένο και στεναχωρεμένο. Η αλεπού και το κοράκι. Ηθικό δίδαγμα. Είναι σημαντικό να σκέφτεσαι προσεκτικά αυτά που σου λένε γύρω σου και να μην παρασύρεσαι εύκολα από τα καλά λόγια τους.